Ένα βήμα πριν την ολοκλήρωση των αγωνιστικών υποχρεώσεων για το πρωτάθλημα Grassroots Γάλα Κρίστης 2011-2012 της ΚΟΠ βρίσκονται 56 ομάδες. Η χορηγός εταιρεία παρέθεσε σήμερα γεύμα στους εκπροσώπους των μέσων μαζικής επικοινωνίας. Στην φάση των προημιτελικών θα συμμετάσχουν 56 ομάδες, οι οποίες θα αγωνιστούν σε επαρχιακό επίπεδο με στόχο την επόμενη φάση των ημιτελικών. Στη διαδικασία συμμετέχουν παράλληλα και ομάδες κοριτσιών από την επαρχία Λεμεσού. Τα πρωταθλήματα Grassroots είναι μια ευκαιρία στους νεαρούς, στους μικρούς να μπορέσουν να αγωνιστούν το άθλημα του ποδοσφαίρου στην πιο αγνή του μορφή. Όπως και τα προηγούμενα χρόνια, έτσι και φέτος οι επιδόσεις των νεαρών ποδοσφαιριστών χαρακτηρίζονται ως ελπιδοφόρες. Είμαστε πολύ ευτυχείς που για τρίτη χρονιά συνεισφέρουμε μέσα από τη χορηγία μας στη διοργάνωση των πρωταθλημάτων Grassroots. Η ΚΟΠ έχει ήδη εντοπίσει πολλά νέα ταλέντα στον χώρο του ποδοσφαίρου, τα οποία έχουν όλα τα φόντα να εξελιχθούν σε πρωταγωνιστές των κυπριακών γηπέδων στο μέλλον.